Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη live μας. Λοιπόν, είμαι σε μια φάση εδώ στο κατάστημα που βγάζουμε της εποχής καλοκαιρινά και τα συναφή που είχαμε αφήσει για να βάλουμε τα χριστουγεννιάτικα. Οπότε έχω κάτι κορδέλες σε πάρα πολύ καλή τιμή. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Αφού δεν έχουμε κανένα θέατη, γιατί μιλάς? Και τι θα κάνω, δεν θα μιλάω, θα είμαι μουγγί. Έλα Παναγία. Καλά λέει. Λοιπόν, θέλω να δείξω τις κορδελίτσες που έχουμε βάλει σε προσφορά, που είναι super. Πριν τις μαζέψω και τις ξαναεμφανίσω πάλι το Πάσχα, την Άνοιξη βασικά. Εγώ θα τα φέρω, δεν θα έρθεις εσύ με το εδώ. Εκεί κάτω θα δείχνεις για να ξέρω. Εδώ θα δείχνεις. Καλά όντως. Δηλαδή, όχι, να ξέρω τι θα δείχνεις. Εδώ έτσι. Λοιπόν, τέλεια κορδελίτσα, με σύρμα, περίμενα, αριστερά δεξιά, για φανταστικούς φιόγκους, είναι στα 2,60. Το ίδιο, φούξια με λαχανί. Όλα έχουν σύρμα στο πλάι αριστερά δεξιά, 2,60 και αυτή. Όπως βλέπεις, κοίτα, είναι όλες στα 2,60, είναι 20 μέτρα, 20-25, αυτό πρέπει να το επιβεβαιώσω, νομίζω ότι είναι 25 μέτρα. Κοίτα τι ωραίες που είναι. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίες. Και ξέρεις τι, κανονικά δεν πρέπει να τις κρύψω, γιατί κάποιοι τους αρέσει πάρα πολύ το φούξια για τώρα, για τις γιορτές. Και μήπως να μην τις κρύψω. Εδώ το έδειξα το σχέδιο αυτό, περίμενε να δείξουμε και αυτή τα σχέδια. Και αυτή, 2,60. Αυτά δεν τα έχω ανεβάσει στο e-shop. Γενικά στο e-shop έχω ανεβάσει, θέλω να δείξω τα καλούπια που φέραμε. Στο e-shop μας με imarisbags.gr έχω ανεβάσει τα καλούπια και κεριά που μπορεί κάποιος να φτιάξει μόνος του. Αυτά τα σχέδια τα έχω. Αυτό 2,60. Ξέρεις τι, θέλω να τη δει, κοίτα, δεν ξέρω, μπορεί να φανεί εδώ, φαίνεται. Ναι. Και περίμενα να φτιάξω και έναν ωραίο φιόγκο. Περίμενε, εδώ. Δεν είναι τέλειο. Κοίτα, περίμενε. Έχει και το σύρμα και μπορεί... Δηλαδή για γιορτή δεν είναι άσχημο για τώρα για τις γιορτές. Εντάξει, ξέρω ότι είναι πράσινο καρό, Χριστουγέννα, χρυσό και τα σχετικά. Αλλά για ένα ωραίο, για ένα πιο παιχνιδιάρικο δώρο. Κοίτα τι ωραία που είναι. Ναι. Στιτή κορδέλα με το σύρμα. Και για Χριστούγεννα κομπλέ. Γι' αυτό σου λέω δεν θα μπορούσε. Εντάξει, όχι ίσως την κίτρινη, παρά είναι ρε παιδί μου, ή τόσο λαχανή. Αλλά αυτή νομίζω θα την κρατήσω και για τις γιορτές. Μου αρέσει πάρα πολύ. 2,60, 25 μέτρα. Συμφέρει. Είναι πολύ καλή τιμή. Αν θέλει κάποιος να τυλίξει πολλά δώρα. Δεν είναι πολύ. Ξέρεις τι ωραίο εντυπωσιακό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Το να παίρνουν κορδέλες. Αυτά, πώς το λένε, δεν θα το μαζέψω τελικά. Δεν θα το μαζέψω. Γιατί είναι για κάποιον ο οποίος θα είναι... Θα τα φέρω εγώ, μην τα φέρνεις εσύ. Μην φέρνεις κοντά το κινητό, θα το φέρω εγώ. Λοιπόν, κορδελίτσα, 1 ευρώ και 10 λεπτά. 25 μέτρα. 1,10. Να δω, έχω από εκεί με το μέτρο. Όχι, θα την ανοίξω εδώ να τη δούμε. Έχω εκεί το πορτοκαλί. 1,10 μόνο. Και αυτά επίσης δεν τα έχω ανεβάσει στο e-shop. Είναι υποκατασκευή, το φτιάχνω δηλαδή, ανεβάζω σιγά σιγά πράγματα. Μπορείτε να βρείτε καλούπια, μπορείτε να βρείτε κεριά, παραγγελία. Και σιγά σιγά θα ανεβάσω και τα άλλα προϊόντα μας. Έχω και κάποιες προσφορές σε κάτι λουλούδια. Αν κάποιος κατασκευάζει και φτιάχνει πράγματα θα είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτή δεν έχει σύρμα, είναι στα 10 χιλιοστά, 10 mm. Είναι υφασμάτινη, δεν είναι σατέν. Και περίμενα να φτιάξουμε και εδώ για να δείτε πως στέκεται. Γιατί στέκεται πολύ ωραία. Κοίτα. Στέκεται πάρα πολύ ωραία η κορδέλα αυτή. Κάνει και αυτή την τζαχπινιά. 1 ευρώ, 1 και 10, 1 ευρώ. 1 ευρώ το καρούλι.
Άστο το 10 λεπτά. 1 € το καρούλι. Για όσους παραγγείλουν τώρα, 1 €. 1 € 25 μέτρα. Εντάξει, πολύ καλή τιμούλα. Και σε ροζ, απαλό, Το λες 1 από €. χρέος γενικά. Κοίταξε, αυτά έχω μόνο. Αυτές έχουν μείνει μόνο. Σε πορτοκαλί έχει μείνει που είναι στα 6 χιλιοστά και αυτή 1 €. Και αυτά εδώ, 1 € το καρούλι. Όποιος προλάβει. 1 € και 2,60 το πιο φαρδί. 2,60, περιμένετε να δω. Πολύ πιο κάτι φαρδί. άλλο. Όχι. Έχω και άλλες κορδέλες, αλλά δεν ξέρω. Να σου πω. Να τις δείξω. Ποιες? Που έχω και κάτι δαντέλες που έχω σε προσφορά. Ναι. Αυτές όμως τις δαντέλες θα τις έχω, δεν θα τις κρύψω αυτές. Να τις βγάλουμε, να τις δούμε. Ναι. Εντάξει, χρώματα πιο ζουζουνέ. Βλέπεις όμως ότι παίζω με το φούξι και το λαχανί για κάποιο λόγο. Πώς να στολίσω φέτος φούξι και λαχανί, να πάω κόντρα στο χρώμα της μόδας. Λοιπόν, εντάξει. Μια κυρία ρωτάει αν έχουμε χριστουγεννιάτικες κορδέλες. Ναι, έχω, αλλά επειδή θέλω να φύγουν αυτές εδώ, θα τις ανεβάσουμε την άλλη εβδομάδα. Γιατί έχω και εκεί πολύ ωραίες κορδέλες. Και κυρίως έχω πολύ ωραίες κορδέλες με το μέτρο. Φέρνω με το μέτρο πολύ ωραία σχέδια. Τις θυμάμαι από πέρυσι. Πολύ ωραία σχέδια. Και ευχές που έχουν πάνω και απλές. Δηλαδή με το μέτρο έχω και θα ήθελα να μου πείτε αν θέλετε να σας τα δείξω και με το μέτρο που έχω πολύ ωραίες κορδέλες. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι 50 γιάρδες, δηλαδή περίπου 42 μέτρα, περίπου 42-43 μέτρα κόβουνε πάντα. Λοιπόν, κανονικά η τιμή του είναι στα 9 € και 90 λεπτά. 7 €. 7 € 43 μέτρα. Μπορεί να είναι και παραπάνω από τα 43 μέτρα, αλλά σας το λέω εγώ ότι σίγουρα είναι 43. Λοιπόν, αυτές εδώ, το ίδιο, 50 γιάρδες, 7 και 40, 5 € το καρούλι. Είναι η δαντελίτσα η οποία... Μην έχουμε να τη δείξουμε. Είναι αυτή. Πολύ ωραία. Είναι αυτή εδώ, κοίτα. Πολύ Για ωραία. τώρα, για ντεκόρ, αν θέλει να φτιάξει κάποιος για στολισμούς, για πακέτα, για δώρο. 5 €, 5 € 50... Πόσο βγαίνει ρε παιδιά, στο λεπτάκι. 5 € δια 43... Βγαίνει 11 λεπτά το μέτρο, τίποτα, τσάμπα. Λοιπόν, το ίδιο και αυτό, στα 5 €, μείον 2 € κάτω. 2 € κάτω από τις αρχικές τους τιμές. Αυτά είναι μόνο τα χρώματα. Αυτά είναι μόνο τα χρώματα. Ροζ, φούξια, σχέλ, λαχανί. Αυτά είναι τα χρώματα. 5 €. 5 € το καρούλι. 50 γιάρδες. Εδώ. Κόκκινο, φούξια, το ίδιο. Αυτά έχουν μείνει. Φούξια και λαχανί. Αυτά. Εδώ. Θέλω να μου γράψουν στα σχόλια άμα θέλουν να τους δείξω και με το μέτρο που έχω κάτι πολύ ωραίες κορδέλες. Ρε, και αυτά δεν τα είδαμε. Αυτά είναι τα ίδια με πριν, αλλά άλλες αποχρώσεις. Ναι, στα 1 €. Αυτές είναι καλύτερες, νομίζω, μου αρέσουν πάρα πολύ. Μοβ και σχέλ φαίνονται. Ναι, ναι. Μοβ και σχέλ, 1 €. 1 € όποιος προλάβει. Τελευταία κομμάτια. Τι άλλο να σας δείξω. Εντάξει, γενικά έχω κορδέλες αρκετές. Έχουμε και στη σατέν, όποιος θέλει, τις κλασικές. Οι οποίες τα καρουλάκια που έχω είναι σε αυτή τη μορφή με το φελιζόλ. Είναι 25 γιάρδες, οπότε υπολογίστε περίπου 23 μέτρα. Και είναι στα 90 λεπτά. Σε αυτά έχω από όλα τα χρώματα. Αυτό στα 10 χιλιοστά, στα 6 χιλιοστά, στα 70 λεπτά. 25 γιάρδες, 23 μέτρα, πολύ χοντρικά, πολύ χοντρικά. Για πες, να δείξω τι άλλο. Νομίζω αυτά. Τι άλλο θα μπορούσες? Τα καλούπια τα δείξες που φέραμε. Καλούπια, όχι, να μην τα δείξουμε τώρα τα καλούπια. Γιατί έτσι μια... Γιατί να μην δώσεις? Να δείξουμε τα καλούπια που φέραμε. Για έλα μαζί μου. Ναι, για έλα μαζί μου.
Γιατί είναι πανέμορφα. Θα είναι αυτό που σου έβγαλε φωτογραφία. Ναι. Αυτά τα ριζόχαρτα πρέπει να μου τα βγάζουν από το τέτοιο, από το βιβλίο εδώ. Τα βγάζουμε τα Μα άμα δεις, δηλαδή δεν το καταλαβαίνω αυτό. Τα έχουν βγάλει όλα τα χριστουγεννιάτικα, μαμά. Ποιος το έκανε? Βγάλαν όλα. Ποιος ήρθε σήμερα? Όχι, τα είχαν βγάλει από χτες. Σε Λοιπόν, παίρνει και η κυρία πάμε. Νατάσα. Ναι. Καλούπι σιλικόνης 3,70. Θα τα βρείτε διαθέσιμα στο e-shop μου με imarisbags.gr Και θα ανέβουν και σε βίντεο και στο σε TikTok. φωτογραφία θα τα ανεβάσω Ναι, που μου ναι. τα έβγαλες. Θα φαίνεται καλύτερα από ό,τι τώρα. Κάνει cupcake αυτό, το οποίο είναι και για σαπούνι και για κερί. Είναι σιλικόνης, ναι. Είναι βασικά. Ναι, είναι σιλικόνης. Και για σωστά. παγάκι αυτό θα μπορούσε δηλαδή να γίνει. Εντάξει, ξέρω εγώ, δεν νομίζω Εντάξει, πως αν όχι, ρε θέλει φίλε, τι κάποιος. παγάκι, τεράστιο παγάκι θα έβγαινε αυτό. Δεν ξέρω, δεν είμαι πολύ σίγουρη σε αυτό. Πάμε. Αυτό εδώ είναι και για σαπούνι και για κερί. Είναι το καπάκι, καλά το όχι, όχι, το κρεμάς. Κάνει τρύπα, βάζεις μέσα εδώ το μείγμα που θέλεις, είτε κερί είτε σαπούνι, και εδώ κάνει τρύπα στο μείγμα και μετά το κρεμάς, είναι για ντουλάπες, μπορείς να το βάλεις για ντουλάπες. Εμείς θα το χρησιμοποιήσουμε εδώ γιατί εγώ εδώ στο μαγαζί δεν θα ασχοληθώ με το να φτιάξω κεριά. Θα το κάνουμε με σκόνη πορσελάνης, που έχουμε τα πορσελάνινα. Για τα αγουράκια θα το φτιάξουμε αυτό. Λοιπόν, και αυτό το καλούπι θα το βρείτε διαθέσιμο. Αυτό το οποίο είναι donuts. Αυτό δεν μπορώ να το κάνω με σκόνη πορσελάνης, όπως καταλαβαίνεις. Είναι μόνο για κερί και για σαπούνι. Και έχει το σχέδιο του donuts. Πάρα πολύ. Ιδέες. Ναι. Πολύ καλό. Έχει και την τρύπα εδώ. Δηλαδή εδώ. Για να μπορείς μετά να το περάσεις. Πιο εντυπωσιακά θα φαίνεται στη φωτογραφία. Κεριά. Να μας ακολουθήσετε για να τις δείτε. Ναι, 4 με τους κύβους. Α, είναι στη μόδα. Είναι αυτό αυτό με τα πολύ στο κυβάκια Pinterest αυτό. και είναι μικρή συσκευή, δηλαδή είναι μικρά, Ναι, οπότε ναι. βγάζεις πιο μικρά Είναι πολύ στο κεράκια. Pinterest αυτό. Ναι, και σαπούνι θα μπορούσε να βγει. Αυτό είναι που σου λέω να φτιάξεις, πολύ Αυτό είναι χριστουγεννιάτικο. που αν το θέλω να το πάρω εγώ. Μπισκοτένιο με γλυφιτζούρια, πάρα πολύ καλό αυτό. Θέλω να μου παραγγείλεις και εμένα τέτοιο για να φτιάξω το κερί που σου είπα. Οκ. Να μου παραγγείλεις ένα. Τέλεια. Και τέτοιο θέλω. Αυτά εντωμεταξύ μπορούν να φτιαχτούν και για τις αρωματιέρες. Ανθρωπάκια Εγώ το θέλω μέσα. για το κερί και τέτοιο θέλω. 1,70. 1,70 το ίδιο. 1,70. Ναι. Με λουλουδάκια. Σχέδιο το οποίο και αυτά μπορούν να βγούνε. Αυτά εμείς θα τα κάνουμε Κερί. με σκόνη πορσελάνης. Όχι. Εμείς θα τα φτιάξουμε γιατί έχω πάρει τέτοιο. Με σκόνη πορσελάνης και θα βγούνε. Έχουν βγει πολύ. Έχουν πολύ ωραίες λεπτομέρειες βασικά. Αυτό είναι το ωραίο. Ναι. Εγώ θα τα φτιάξω με Με κερί. λουλούδια. Αυτό ήταν το αγαπημένο μου. Δεν φαίνεται καλά Δεν έχει εδώ. μόνο λουλούδια, είναι σαν Έχει και κέικ. καρδούλες, είναι πάρα πολύ Ναι, ωραίο αυτό. Έχει πάρα πολύ ωραίες 2,90. λεπτομέρειες. 2,90. Αυτό αυτό πολύ εδώ ωραίο. με τριαντάφυλλα, πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι στα 6,60. Λοιπόν, και τώρα έχω φέρει καλούπι για σουβέρ, το οποίο είναι στα 3,70. Έχει γίνει χαμός με αυτό, οι περισσότεροι θα το έχετε, αλλά δεν πειράζει, τώρα το φέραμε εμείς. Ρίχνεις εδώ πέρα, μπορείς να το ρίξεις με υγρή ρητίνη, μπορείς να το ρίξεις με εντάξει, σαπούνι όχι, ούτε κερί, πάρα πολύ. Αυτό είναι η σκόνη πορσελάνης ή η υγρή ρητίνη. Το ίδιο σε στρογγυλό, 2,20. Α, και αυτό πολύ στο Pinterest. Πολύγωνο, χαμός με αυτό το σχεδιάκι. Πολύ ωραίο αυτό. Γίνεται. Όντως γίνεται χαμό. Και αυτό με τα εμένα άλλα μου είναι. αρέσουν πάρα πολύ αυτά. Λοιπόν, αυτά. Εντάξει, αυτό είναι πιο πολύ για στολίδια. Ξέρω αν θα φτιάξει κάποιο στολίδι. Αυτό είναι για όποιον θέλει να φτιάξει αρωματικό, για να το βάλει μέσα σε ντουλάπες να το κρεμάσει. Ταμπλέτες. Εμείς θα το φτιάξουμε και αυτό με σκόνη πορσελάνης που θα κάνουμε πάνω ντεκουπάζ. Και θα... Για στολίδι, στο δέντρο. Και θα το δείξουμε γούρι. και σε βίντεο στο YouTube, στο κανάλι μας. Έχουμε κανάλι και στο YouTube, λέγεται? δημιουργώντας μαζί μαμά και κόρη. Να πάτε να Και θα το κάνετε δείξουμε subscribe. εκεί, για τις ταμπλέτες αυτές, ταμπέλες. Αυτά.
σε πρώτη φάση και έπεται και συνέχεια. Θα μας βρείτε στο Παγκράτη, Δαμάριος 5658, με Ημάρης Βαγγέλης. Όποιος θέλει να δει στο e-shop, το οποίο μπορείτε να βάλετε παραγγελίες, απλά δεν έχω όλα μου τα είδη, είναι www.meimarisbags.gr. Όλα αυτά υπάρχουν και στο προφίλ μας. Στο προφίλ θα τα ανεβάσω, για λίγες μέρες θα είναι προσφορά οι κορδέλες. Και γενικά επειδή ότι δεν έχει το site, το έχει το TikTok μέσα το προφίλ και στο Instagram. Σωστά. Απλά ακολουθήστε μας και στα δύο, και για να τα βλέπετε. Τι θα θέλατε να σας δείξουμε, γιατί έχω... Έχει παραγγείλει πολλοί κόσμος μέσα από τα σχόλια ή μας στέλνουν μήνυμα προσωπικά επειδή τα έχουν δει στο TikTok. Και έχω πολλά σχέδια. Θα ήθελα να μου γράψετε τι θα θέλατε να σας δείξω, αν θέλατε. Γιατί έχω και πολύ ωραίες δαντέλες με το μέτρο και κορδέλες φανταστικές. Αυτά. Να έχετε ένα καλό απόγευμα. Γεια σας!